Καλησπέρα σας. Έχουμε να κάνουμε μια οδοντιατρική έτσι... Σκαπάνι. Όχι σκαπάνι ακριβώς. Αυτό. Ναι. Θα τα φας έτσι λίγο, Ναι. να κατέβει για να μην βρίσκει από πάνω. Ποιο να φάω πού? Το πλάι, στο πλάι, δηλαδή θα το κάνεις όπως είναι αυτό, θα το κάνεις κοφτερό, πώς το λέω. Α, Και από εδώ και από την άλλη μεριά σου μπορεί. δηλαδή θες να στο κάνω μητερό? Ναι, έτσι κοφτό. Ωραία. Άνοιξε το στόμα, κράτα το χείλος. Για φτύσε. Μύρισε σε ζόμπι. Ναι, εννοείται. Πολύ καλύτερα είναι, αλλά λίγο ακόμα να το χάσει και από μέσα. Από μέσα. Έτσι, λίγο έτσι. Θα είναι λίγο δύσκολο, δεν είναι? Ανοίξεις πολύ πρέπει. Α, ναι. Μη κλείνεις, μη κλείνεις. Γεια σου, πιες νερό και φτύσε. Τι λέει? Λίγο εδώ, Ναι. εδώ. Α, στη γωνία. Ναι, λίγο σπάσιμο, έτσι. Α. Πάρε το Μιχάλη από εκεί, δεν πειράζει. Γεια σου Μπαχαρίδη οδοντίατρε. Ο οδοντογιατρός. Τι λέω, τι έχει? Πού σε ενοχλεί τώρα, να το πάρω και από πάνω λίγο. Ναι, από πάνω. Άλλη μία. Μην κλείνεις. Πιες νερό και πιες. Ναι, πολύ καλύτερα. Έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε? Όχι, άμα ξαναεμποδίσει, θα σε... Θα σας Θα με επισκεφτώ πάρετε γιατρέ. τηλέφωνο. Θα με πάρετε τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Να και ο Αλέξανδρος. Αλέξανδρε, περνάς εσύ στο χειρουργείο. Τέλειο, τέλειο, τέλειο.